Τώρα... Ραβδοσκοπία. Έτσι, θα Τι πάμε... είναι η ραβδοσκοπία? Είναι η έρευνα μεταλλικών αντικειμένων με ένα μηχάνημα το οποίο θα είναι με ράβδο, πολύ φαντάζομαι. σωστά. Και υπάρχει ένας άνθρωπος ο οποίος το κάνει αυτό 25 χρόνια. Και επαγγελματικά πλέον. Θα το γνωρίσουμε. Πάμε. Ο Αντώνης Βλάχος είναι ερευνητής, συγγραφέας και ασχολείται επαγγελματικά με το κυνήγι θησαυρού εδώ και 25 χρόνια. Ένα τυχαίο συμβάν στα 18 του κίνησε το ενδιαφέρον για την τέχνη της ραβδοσκοπίας. Το ενδιαφέρον του αυτό συνεχώς εντείνεται, με αποτέλεσμα να έχει ξεκινήσει έρευνα για ολόκληρη την γκάμα των ραβδοσκοπικών οργάνων και συγκεκριμένα για τον τρόπο κατασκευής αλλά και λειτουργίας τους. Από τότε μέχρι σήμερα έχει δημιουργήσει και τη δική του εταιρεία με δικούς του ανιχνευτές μετάλλων. Στο κανάλι του στο YouTube εξηγεί τι ισχύει για τα ραβδοσκοπικά όργανα και τη χρησιμότητά τους. Δείχνει τα μοναδικά μέρη που επισκέπτεται, αλλά και τους θησαυρούς διαφόρων εποχών. Καλημέρα. Μάλιστα, ο Αντώνης Βλάχος είναι κοντά μας. Καλημέρα, Αντώνη. Καλημέρα και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι τιμή μου που είμαι κοντά σας. Καλά, είναι χαρά μας που είστε εδώ. Και εμείς να γνωρίσουμε αυτή την τέχνη. Ναι. Ακούσαμε ότι ένα τυχαίο περιστατικό στα 18, ένα τυχαίο συμβάν, σε έφερε στο σημείο να σ' αρέσει και να ασχοληθείς με τη ραβδοσκοπία. Ποιο ήταν αυτό? Γενικά, εμένα η έρευνα μου άρεσε πάντα. Και από μικρό παιδί προσπαθούσα να ανακαλύψω πράγματα. Όταν οι άλλοι ήταν στα γήπεδα και παίζανε μπάλα, εγώ ήμουν στα βουνά και έψαχνα. Χωρίς να ξέρω τότε τι ψάχνω, απλώς μου άρεσε πολύ η ανακάλυψη. Αυτό ήταν και το τυχαίο γεγονός που με έβγαλε σε αυτό το επάγγελμα. Στο χόμπι επάγγελμα. Ναι. Υπάρχει, δηλαδή, ας πούμε, μετά από τόσα χρόνια που έχουμε κάνει ανασκαφές, αυτό, υπάρχει ακόμα περίπτωση να βρούμε κάτω από το υπέδαφος, στο υπέδαφος μάλλον, να βρούμε κάτι το οποίο να έχει αξία? Γενικά η Ελλάδα έχει να δώσει πάρα πολλά αντικείμενα, έχουν περάσει πολλές εποχές από κατακτητές, οπότε ανά περιόδους υπήρχαν και διάφορα αντικείμενα που κρύβαν. Ένα παράδειγμα είναι ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος. Ναι, εντάξει, οι Γερμανοί κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, φεύγοντας στο τέλος του πολέμου, κρύψαν πολλά αντικείμενα στην Ελλάδα από τις λαιλασίες που είχαν κάνει, για να επιστρέψουν μετά να τα πάρουν οι ίδιοι ή κάποιοι συγγενείς τους. Μέχρι και σήμερα παρουσιάζονται ανθρώποι με χάρτες από το παρελθόν, παππούδες από εγγόνια που έρχονται στην Ελλάδα και ψάχνουν διάφορα αντικείμενα, είτε σε χρυσά είτε σε τη μορφή. Άρα αυτή είναι η πηγή για να μάθεις που μπορεί να είναι ένας παλιός χάρτης, κάποιος ηλικιωμένος που έχει δώσει κάποιες συντεταγμένες, φαντάζομαι. Πώς, με ποιο τρόπο εσύ θα πεις, θα πάω να ψάξω εκεί? Συνήθως ψάχνουμε μέσω πληροφοριών. Δηλαδή μελετάμε το σημείο του τόπου, βλέπουμε τι ιστορία έχει και αν έχουμε συλλέξει και κάποια έξτρα στοιχεία από πληροφορίες που έχουν έρθει από το εξωτερικό, πηγαίνουμε σε αυτή την τοποθεσία να δούμε αν όντως ισχύει αυτή η φήμη που ακούγεται. Να τονίσουμε ότι υπάρχει νομοθεσία για το συγκεκριμένο. Βρίσκεις κάτι. Έτσι. Σε ποιον ανήκει. Βέβαια. Και αυτό και πώς μπορείς να σκάψεις. Δεν είναι απαραίτητο ότι μπορεί να σκάψεις οπουδήποτε. Σε ένα χωράφι αλουνού. Υπάρχει μια νομοθεσία στην Ελλάδα. Η πρώτη νομοθεσία δηλαδή έχει 3 μέρη. Το πρώτο μέρος είναι να βγάλει κάποιος άδεια κατοχής του ανιχνευτή μετάλλου. Θέλει και άδεια, να βγάλει άδεια έρευνας και σε τρίτη φάση να βγάλει άδεια ανασκαφής για να μπορεί να το κάνει. Μάλιστα. Μάλιστα, έχει δεν λοιπόν είναι 3 στάδια. Και για να έχεις την ιδιοκτησία στον ανιχνευτή και για το που θα σκάψεις. Αν βρεις, ας πούμε, κάτι πολύτιμο ή βρεις κάτι το οποίο έχει αξία αρχαιολογική, σε ποιον ανήκει? Αρμόδιο γενικά για τους ανιχνευτές μετάλλου είναι το Υπουργείο Πολιτισμού. Αυτό είναι αρμόδιο για να εκδώσει τις άδειες και περαιτέρω το τι χρήματα θα πάρει αυτός που έχει ανακαλύψει το θησαυρό. Εξαρτάται την αξία του θησαυρού, την χρονολογία του, πού ανήκει αυτός ο θησαυρός, αν μιλάμε για περασμένους αιώνες ή αν είναι πιο πρόσφατα. Αλλά όλο αυτό το κομμάτι συνδέεται με το Υπουργείο Πολιτισμού. Αντώνη, τώρα εσύ φαντάζομαι θα έχεις βρει πολλά πράγματα, πολλά ευρήματα. Έτσι, ένα περίεργο αντικείμενο που έχεις ανακαλύψει. Ποιο είναι, αν μπορείς να το μοιραστείς? Ναι, βεβαίως. Έχουμε βρει πολλά αντικείμενα του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Είτε από ασύρματους, κράνη, στολές, οπλισμό, φαρμακευτικό υλικό, ηματισμούς. Γενικά έχουμε βρει πάρα πολλά πράγματα. Και όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και σε γειτονικές χώρες, όπως είναι η Αλβανία, όπως είναι η Βουλγαρία, όπως είναι τα Σκόπια. Άρα εσύ ταξιδεύεις, μπορείς και ταξιδεύεις σε άλλες χώρες,
όπου μπορείς να πάρεις τον εξοπλισμό σου, έχεις πάρει άδεια και πάτε να κάνετε βάση πληροφοριών μία έρευνα κάπου. Σωστά, συνεργάζεστε και με το εξωτερικό, με άλλους ανθρώπους που ασχολούνται με τη ραβδοσκοπία. Ναι. Πέρσι μας είχαν καλέσει στην Ιταλία, στη Δανία, στη Σουηδία και είχαμε πάει να παρακολουθήσουμε δικές τους έρευνες. Αντίστοιχα και εμείς καλούμε διάφορους ερευνητές από διάφορα κράτη να δουν και τις δικές μας τεχνικές. Κάνουμε μια ανταλλαγή απόψε. Μάλιστα. Και Είναι πολύ ωραίο χόμπι. Βέβαια. Κάποια από αυτά τα ευρήματα μπορεί να τα βάλουν και σε κάποιο μουσείο, έτσι. Ναι. Βεβαίως. Και αυτό μπορούμε και προσφέρουμε και υπηρεσίες ακόμα και στο κράτος. Σε πολλές δημόσιες υπηρεσίες, όπως είναι η αστυνομία. Πολλές φορές έχουμε καλεστεί από την αστυνομία να βοηθήσουμε σε διάφορες έρευνες που κάνουμε. Είτε για να ανακαλύψουμε, να βρούνε ναρκωτικά, είτε οπλισμό, είτε οτιδήποτε. Άπειρες φορές έχουμε βοηθήσει την αστυνομία στις τέτοιες έρευνες. Ναι, να ρωτήσω κάτι. Αυτό συμβαίνει στην Ξηρά με εσάς. Φαντάζομαι, έτσι, με το μυαλό που μπορεί να έχει φαντασία, ότι τα ναυάγια έχουν ενδιαφέρον είτε για αντικείμενα είτε για θησαυρούς. Συνεργάζεστε και με τέτοιες περιπτώσεις? Με δίτες και τα λοιπά, δηλαδή. Ναι, αν χρειαστεί, μπορούμε στο εξωτερικό. Έχουμε κάνει τέτοιες επιχειρήσεις που έχουμε σε υποθαλάσσιες έρευνες. Μάλιστα. Γιατί έχουν ακουστεί πολλές. Ναι, παρακαλώ. Συγγνώμη, δεν έχω καλή επιστροφή. Ναι, παρακαλώ γι' αυτό. Ναι. Δεν πειράζει. Όχι, καλέ, τι λέτε. Ναι, κάτι μας λέγατε στο εξωτερικό. Έχουμε κάνει κάποιες έρευνες που είναι υποθαλάσσιες. Μας έχουν καλέσει από διάφορα κράτη να βοηθήσουν και να συμμετέχουμε με τη δικιά μας εμπειρία σε κάποιες υποθαλάσσιες έρευνες. Υπάρχει κάποια πληροφορία ότι κάπου υπάρχει κάποιο μεγάλο, ενδιαφέρον, αλλά ακόμα δεν έχει γίνει η διαδικασία ώστε να βγει στην επιφάνεια? Υπάρχουν γενικά πολλές φήμες για πολλούς θησαυρούς, όπως είναι ο θησαυρός του Αλή Πασά, που ακούγεται πάρα πολύ διαδεδομένα. Υπάρχει ο θησαυρός του Ναζί. Υπάρχουν γενικά πάρα πολλές ιστορίες. Τώρα, ποιες από όλες αυτές είναι πραγματικές, μόνο κατά την έρευνα μπορεί να λυθεί αυτό το μυστήριο. Ναι, γιατί όντως φαντάζομαι θα υπάρχουν και πολλοί μύθοι και μέρη που θα έχετε πάει και δεν θα βρήκατε και τίποτα. Σωστά. Κάθε πόλη έχει και μια ιστορία να πει. Κάθε καφενείο έχει άλλες ιστορίες για θησαυρούς. Ιστορικά, ας πούμε, ξέρουμε ότι είχε φύγει οι περιουσίες των Εβραίων της Θεσσαλονίκης και ναυάγησε το πλοίο κάπου έξω από την Πελοπόννησο, αν δεν απατώμε. Αυτή είναι η ιστορία του Μέρτεν με το θησαυρό των Εβραίων. Είναι λίγο ασαφής ιστορία. Δεν έχει βρεθεί ένα μεγάλο μέρος του θησαυρού. Τότε είχε ανακατευτεί και η κυβέρνηση του Καραμαλή, είχαν δώσει αμνηστία τότε του Μέρτεν, είχε μπλέξει και η πολιτική λίγο. Δεν έχει ξεκαθαριστεί με το θησαυρό αυτό τι έχει γίνει. Δεν έχει βρεθεί ως τώρα πολύ μεγάλο μέρος του. Εσύ ταυτόχρονα έχεις και ένα κανάλι στο YouTube όπου δείχνεις συμβουλές, αν κάποιος του αρέσει και θέλει να ασχοληθεί ως χόμπι. Παρουσιάζουμε γενικά πώς μπορεί κάποιος να ασχοληθεί με αυτό το χόμπι. Είναι ένα πολύ ωραίο χόμπι, όπως είναι το κυνήγι, το ψάρεμα, η ορειβασία. Είναι ακριβώς αντίστοιχο με όλα τα άλλα χόμπι. Με τη μόνη διαφορά ότι αυτό το χόμπι μπορεί αύριο το πρωί την ζωή σου να την κάνει διαφορετική. Να σου αλλάξει την ποιότητα ζωής. Μάλιστα. Έχεις γράψει και 3 βιβλία. Η βίβλος του Εκκρεμούς, Κυνήγι θησαυρών και Ραβδοσκοπία. Αυτά τα 3 βιβλία, Μάλιστα. Μπράβο. Συγχαρητήρια. Αντώνη, ευχαριστούμε που μας έλυσες όλες μας τις απορίες για τη ραβδοσκοπία. Ναι, δεν το φανταζόμουν. Ευχαριστώ πολύ. Ήταν τιμή μου που ήμουν στην παρέα σας. Μεγάλη μας χαρά. Μην το συζητάς. Αντώνης Βλάχος, λοιπόν, ερευνητής και συγγραφέας και ραβδοσκόπος. Να είσαι καλά, Αντώνη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή σου μέρα. Καλή σας μέρα. Καλημέρα.